Το νερό είναι ζωή, ούτε καν το λογαριάζουμε πια. Κι όμως καθημερινά σε κάθε δουλειά μας καταφεύγουμε στο απαραίτητο αυτό μέσο. Δυστυχώς όλο και πιο σπάνια το νερό διατηρείται ακέραιο και φυσικό στοιχείο. Πολύ συχνά πράγματι το νερό που χρησιμοποιούμε καθημερινά είναι γεμάτο ρήπους και κατακάθια. Ένα από τα τόσα προβλήματα που προξενεί το νερό στις βιομηχανικές και οικιακές χρήσεις είναι ο σχηματισμός των ανθρακικών αλάτων. Η παρουσία στα νερά του ανθρακικού ασβεστίου, που είναι αιτία των αλάτων, οφείλεται στη διαλυτική επίδραση των όμβριων νερών που περιέχουν άφθονα ανθρακικό ανιδρύτη στα ανθρακούχα πετρώματα του υπεδάφους. Τα προβλήματα και οι ζημίες που μπορεί να προξενήσει είναι πολλές. Οι πιο συχνές δε είναι η καθίζηση και το στρώμα του ασβεστίου στα διάφορα εξαρτήματα και στις σωληνώσεις. Οι εναποθέσεις των ανθρακικών αλάτων προξενούν τη μείωση της ροής του νερού με συνέπεια την αύξηση της πίεσης στους σωλήνες και την απειλή πρόκλησης βλαβών, την έμφραξη των φίλτρων, την αχρήστευση των ανταλλακτήρων θερμότητας στις κεντρικές εγκαταστάσεις θέρμανσης, τα επικαλύματα στις αντιστάσεις των ηλεκτρικών συσκευών με συνέπεια μια μεγαλύτερη κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος, τη μειωμένη απόδοση και την πρόωρη φθορά τους. Επιστρώσεις πάχους ενός δεκάτου του χιλιοστού αυξάνουν κατά 10% την κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος. Την ανάγκη χρήσης χημικών ουσιών, που παρά την αποκατάσταση της λειτουργίας των συσκευών και των υδραυλικών σωλήνων προξενούν φαινόμενα διάβρωσης και με την παρουσία τους στα απόβλητα τον ευτροφισμό στη θάλασσα. Η μέθοδος που χρησιμοποιεί η Vosges για τον επιταχυντή ιόντων New-Ara επιλύει πια τα προβλήματα αυτά. Η αρχή λειτουργίας του επιταχυντή ιόντων New-Ara είναι συνάμα απλή και τέλεια. Αποτελείται δε από το πέρασμα του νερού από ένα πολύ ισχυρό μαγνητικό πεδίο 10.000 γκάους. Το μαγνητικό αυτό πεδίο δεν παράγεται από ηλεκτρική επαγωγή, αλλά από διαρκείς μαγνήτες και έτσι η έντασή του δεν μεταβάλλεται. Το μαγνητικό πεδίο έχει κύρια επίπτωση την αποφυγή της αλλίωσης της χημικής ισορροπίας του νερού και την επίδραση στο σχηματισμό των κρυστάλλων σε βαθμό υπερκορεσμού γύρω από τον πυρήνα, προκαλώντας την αλλίωση της κρυσταλλοχημικής φάσης μετατροπής του ασβεστίτη σε αραγωνίτη. Έτσι, το ανθρακικό ασβέστιο, αντί να κατακαθίσει και να στερεοποιηθεί στους σωλήνες, μετατρέπεται σε ένα υβρίδιο κατωτέρων κατά 20 έως 25% κρυστάλλων ασβεστίτη αραγωνίτη, με μειωμένη κρυστάλλωση και ανάπτυξη και εύκολη υδροδυναμική μεταφορά από το νερό, διατηρώντας τελείως καθαρές τις επιφάνειες με τις οποίες έρχεται σε επαφή. Το καθαρισμένο από τη συσκευή αυτή νερό δεν παρουσιάζει αλλοιώσεις στην χημική ισορροπία. Οι σωλήνες διατηρούνται τελείως καθαροί, τα φίλτρα ελεύθερα και πιο αποδοτικά. Οι ηλεκτρικές αντιστάσεις διατηρούνται άθικτες και έχουν έτσι άριστη απόδοση. Τα ηλεκτρικά σκεύη λειτουργούν καλύτερα, καταναλώνουν λιγότερο ρεύμα και διαρκούν περισσότερο. Οι εγκαταστάσεις κεντρικής θέρμανσης δεν έχουν πια διακοπές λόγω των ασβεστούχων εμφράξεων και αποφεύγεται έτσι η χρήση διαλυτικών και μολυντικών χημικών ουσιών για την απόφραξή τους. Εκτός από αυτά, ο επιταχυντής ιόντων New-Ara μετά την εγκατάστασή του δεν απαιτεί δαπάνες χρήσης και συντήρησης.
Η μέθοδος που χρησιμοποιεί η Vosges έχει άπειρες εφαρμογές στον επιταχυντή Νιουάρα, όπου υπάρχει άφθονο νερό, τόσο στον ιδιωτικό όσο και στον βιομηχανικό, αγροτικό, εδωδημικό και ξενοδοχειακό τομέα. Ας δούμε τώρα μερικά συστήματα στα οποία έχουν εφαρμοστεί επιταχυντήρες ιόντων για τον καθορισμό του νερού. Είμαι ο υποδιευθυντής του Sheraton Νικολάους Ντιμπάρη. Για την εξουδετερώση του ασβεστίου στο ξενοδοχείο μας χρησιμοποίησαμε πρώτα συσκευές καθαρισμού με ρητίνες που μας έδιναν πολλά οικονομικά και άλλα προβλήματα χρήσης και συντήρησης. Επίσης δεν κατορθώναμε να εξουδετερώσουμε το ασβέστιο ούτε στις εγκαταστάσεις υγείας, ούτε στα πλυντήρια σκευών. Τώρα αποκτήσαμε τους επιταχυντές ιόνων νιου άρα της Vosges και είμαστε πραγματικά ικανοποιημένοι, γιατί εκτός που δεν έχουμε πια δαπάνες χρήσης και καταργήσαμε τελείως σχεδόν τη συντήρηση, πετύχαμε επίσης τη συνολική εξουδετερώση του ασβεστίου τόσο από τις εγκαταστάσεις υγείας όσο και από τα πλυντήρια σκευών. Ο επιταχυντής ιόνων νιου άρα επιλύει τα προβλήματα των ανθρακούχων σχηματισμών που προξενεί το νερό. Η μέθοδος που χρησιμοποιεί η Vosges είναι σίγουρη και οικολογική και μετατρέπει το νερό όπως σεις θέλετε.